σας λοιπόν, σήμερα θα σας έκανα βίντεο στο οποίο έχουμε άλλο ένα βίντεο της σειράς δοκιμάζω περίεργα gadgets και σήμερα έχουμε και ένα concept. Όπως και την προηγούμενη φορά. Την προηγούμενη φορά το concept ήταν τα ταξίδια και σήμερα είναι η καθαριότητα. Έχω βρει λοιπόν διάφορα gadgets και όχι μόνο. Έχω και διάφορα προϊόντα, διάφορα πράγματα που έχουν γίνει γενικότερα viral στο TikTok. Τα έχω δει πάρα πολύ και ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Έχω έρθει λοιπόν σήμερα για να τα δοκιμάσουμε εδώ μαζί, να δούμε κατά πόσο λειτουργούν, κατά πόσο καθαρίζουν όντως τόσο καλά όσο φαίνεται και στα βίντεο. Οπότε αυτά, ξεκινάμε. Ξεκινάμε λοιπόν με το πρώτο βίντεο στο TikTok. Θέλω να ξεκινήσω με το Pink Stuff. Είναι αυτή εδώ πέρα η ροζ πάστα που καθαρίζει τα πάντα. Πραγματικά έχω δει βιντεάκια να καθαρίζουν την κουζίνα, τον φούρνο, τη γάνια από κάτω, το μπάνιο. Πολλά διαφορετικά. Δείχνει στο μπάνιο το τζάμι, τα πλακάκια, στα πλακάκια ανάμεσα επίσης τις γραμμές. Φαίνεται να είναι θαυματουργό το συγκεκριμένο προϊόν και πάρα πολλοί το χρησιμοποιούν συνδυαστικά με το Scrub Daddy. Σίγουρα το έχετε δει, είναι αυτό το viral σφουγγαράκι που είναι έτσι σαν χαμογελαστή φατσούλα. Φαίνονται τέλεια και τα δύο προϊόντα και συνδυαστικά φαίνεται να κάνουν θαύματα σε όλα τα βίντεο. Να τα λοιπόν τα προϊόντα, αυτά εδώ πέρα. Το The Pink Stuff έρχεται έτσι σε βαζάκι. Είναι αρκετά μεγάλο, έχει μεγάλη ποσότητα μέσα. Λέγεται The Miracle Cleansing Paste και χρήση λέει ταψιά, τηγάνια, κεραμικές εστίες, πλακάκια, τζάμια, ντουζιέρες, έπιπλα κήπου. Χρησιμοποιείται παντού. Είναι έτσι από μέσα. Είναι και το χρώμα που σε τραβάει να θες να καθαρίσεις μετά, κατάλαβες. Νομίζω ότι κάτι τέτοια προϊόντα σε κάνουν να θες να καθαρίσεις. Είναι και satisfying δηλαδή μετά, όταν καθαρίζει έτσι πολύ καλά. Αυτό είναι λοιπόν το σφουγγαράκι. Είναι έτσι σαν φατσούλα. Τώρα είναι σκληρό. Θα το βρέξω μετά. Και έχει έτσι το σχήμα χαμόγελο. Νομίζω εδώ που είναι το στόμα μπορεί να καθαρίσει πολύ καλά κουτάλια. Να το δείχνει εδώ πέρα. Οπότε έχει και χρηστικότητα. Δεν είναι απλά έτσι μια όμορφη φατσούλα. Έχει και λόγο ύπαρξη στο χαμόγελο. Πάμε λοιπόν να το δοκιμάσουμε και στην πράξη σε διάφορα σημεία του σπιτιού για να δούμε κατά πόσο δουλεύουν και κατά πόσο καλά καθαρίζουν. Έχω πάρει επίσης και το Scrub Mommy. Οπότε έχω πάρει δύο. Το ένα θα το χρησιμοποιήσουμε στην κουζίνα, το άλλο στο μπάνιο. Μαζί με το The Pink Stuff. Ξεκινάμε λοιπόν με το Scrub Daddy και την πάστα. Θα το δοκιμάσω πρώτα στην κουζίνα. Στα μάτια της κουζίνας και σε ένα τηγανάκι. Έχει εδώ πίσω κάποια σημεία που δεν φεύγουν. Οπότε θα δούμε αν θα φύγουν με αυτό το συνδυασμό. Και μετά θα πάμε και στο μπάνιο. Δεν ξέρω πώς παίρνεις το προϊόν μέσα από το βαζάκι. Είναι ένα θέμα λίγο αυτό, γιατί με το σφουγγαράκι απευθείας αν το παίρνεις και το χρησιμοποιείς και στην κουζίνα και στο μπάνιο, δεν είναι ότι καλύτερο. Οπότε θα βάλω ένα γάντι. Θα πάρω έτσι. Θα το βάλω πάνω στο σφουγγαράκι. Ξέρω τι κάνω, αλήθεια. Και πάμε να καθαρίσουμε. Νομίζω θέλει και άλλη πάστα. Βγάζει πράγμα, έτσι, το βλέπουμε. Έχει ήδη κάπως βρωμίσει. Θα βρέξω αν είναι λίγο και το σφουγγαράκι και θα βάλω και λίγη ακόμη πάστα. Γιατί εδώ κάτι δεν πάει καλά. Νομίζω πως έτσι θα λειτουργήσει καλύτερα. Έτσι φαινόταν και στα βίντεο. Έχει κάνει σαπουνάδα τώρα. Οπότε μια χαρά. Θα είναι και με πιο σκληρή εδώ. Τώρα θα το καθαρίσω για να δούμε τι έγινε. Με ένα πανάκι το σκουπίζω. Ότι αστράφτη, αστράφτη. Αυτό το βλέπουμε. Αλλά τώρα κάποια σημεία. Όχι, ναι, είναι full καθαρό παντού. Τώρα που στέγνωσε κιόλας, νομίζω φαίνεται πόσο καθαρό είναι. Βασικά είναι σαν καθρέφτη. Φαίνεται πάνω από προφητήρες όλα. Είναι πεντακάθαρο. Πέτυχε το πρώτο τεστ. Πάμε τώρα εδώ στο κατσαρολάκι. Για να δούμε. Αποκλείεται. Αυτή η πλευρά έχει καθαρίσει full. Από εδώ θέλει λίγο ακόμη. Αλλά έχει καθαρίσει τέλεια, παιδιά. Εντάξει. Σαν καινούριο, παιδιά, δεν υπάρχει. Θέλω να το δοκιμάσω και εδώ, σε αυτό το τηγανάκι που έχει κάποιες λουκέδες. Στην κουζίνα δεν φάνηκε πολύ έντονα στα μάτια της κουζίνας, αλλά νομίζω ότι τώρα σε αυτά τα σκεύη φαίνεται full. Σαν καινούριο. Και τώρα ήρθα στο μπάνιο με την πάστα και το Scrub Mommy αυτή τη φορά. Το Scrub Mommy έχει δύο πλευρές. Έχει και αυτό το λίγο πιο σκληρό που είναι ίδιο με το Scrub Daddy. Και έχει και αυτό το πιο μαλακό. Αυτό ίσως βοηθάει ώστε στο τέλος, αφού καθαρίσεις, να πάρεις τα πολλά με την άλλη πλευρά. Θα το δοκιμάσω κάπως έτσι. Βρέχω λίγο το σφουγγαράκι, να μαλακώσει λιγάκι και βάζω την πάστα. Και θα το δοκιμάσω αρχικά στο τζάμι αυτό εδώ που έχει αρκετά άλατα. Είδα ότι κάνει και για εδώ. Φαίνονται νομίζω τα άλατα, ναι. Γεμίζει απευθείας εδώ το τζάμι. Για να δούμε τι έγινε σε ένα σημείο. Τέλειο. Μισό να ρίξω νερό για να το καθαρίσω όλο. Wow. Έχει καθαρίσει τέλεια. Παίρνω τώρα τα πολλά από την άλλη πλευρά και με ένα πανάκι. Παιδιά, είναι πεντακάθαρο. Πάρα πολύ ωραία. Μου άρεσαν πάρα πολύ και τα δύο προϊόντα. Και τα τρία βασικά. Καθαρίζουν πολύ καλά και συνδυαστικά. Το μόνο που έχω να σημειώσω για την πάστα είναι ότι είναι λίγο άβολη στη συσκευασία. Έτσι με το βαζάκι για να πάρει το προϊόν. Νομίζω θα προτιμούσα αν ήταν σε σωληνάριο, κάτι τέτοιο. Για να βγαίνει έτσι λίγο πιο εύκολα. Αυτό μόνο. Και επίσης το Scrub Daddy μου άρεσε πολύ που έχει έτσι τρυπούλες. Φαίνονται νομίζω. Οπότε καθαρίζει πάρα πολύ εύκολα. Θα πάρουμε και τα 2-10. Μου άρεσαν και συνεχίζουμε. Από Scrub Daddy έχω πάρει επίσης και αυτό εδώ πέρα. Λέγεται Damp Duster και είναι για τη σκόνη. Λέει απλά ότι το βρέχεις για να μαλακώσει, δεν χρειάζεται κάποιο καθαριστικό προϊόν ή κάτι. Το περνάς απλά από την επιφάνεια που θέλεις να ξεσκονίσεις και το ξεσκονίζεις. Είναι έτσι μαλακούλι. Οπότε το βρέχω και πάμε να το δοκιμάσουμε και αυτό. Εδώ κάτω από την τηλεόραση νομίζω θα έχει αρκετή σκόνη.
Τέλειο. Δεν υπάρχει. Πω, καλέ, πόση σκόνη έβγαλε. Παιδιά, με ένα πέρασμα, έτσι. Έχει βγάλει σκόνη που δεν ήξερα καν ότι υπάρχει. Πάμε να καθαρίσουμε εδώ πέρα και τη γωνία. Εντάξει, τέλειο. Θα πάρει 10. Ξεπλένεται και πολύ εύκολα με νερό. Και τι άλλο, δεν χρειάζεται και προϊόντα. Perfect. Πάμε στο επόμενο. Νομίζω ότι είναι αυτό που ανυπομονώ πιο πολύ απ' όλα. Σίγουρα έχετε πετύχει κάπου στο TikTok αυτή τη viral σφουγγαρίστρα. Στραγγίζει πάρα πολύ εύκολα. Δεν χρειάζεται να την πιέζει έτσι για να τη στραγγίξει. Απλά τη βάζει πάνω στον κουβά, πατά ένα μοχλό με το πόδι σου και στραγγίζει πάρα πολύ εύκολα. Φαίνεται να καθαρίζει πάρα πολύ καλά. Είναι από την εταιρεία Vileda και έχουν βγάλει άλλο ένα προϊόν που το έχω δει και αυτό στο TikTok, που είναι τη σφουγγαρίστρα πλακέ. Δεν είναι δηλαδή η κλασική στρόγγυλη σφουγγαρίστρα. Είναι έτσι ορθογώνια, οπότε περνά στο πάτωμα και το καθαρίζει. Σφουγγαρίστρα, τι θα κάνει, θα μου πει. Αυτή είναι λοιπόν η σφουγγαρίστρα. Λέγεται Ultra Max Turbo. Για να δούμε. Πιάνει και λίγο χώρο. Ναι, μπορεί να το αποθηκεύσει έτσι. Καλό. Έχουμε κοντάρι σφουγγαρίστρα και αυτό εδώ. Και αυτό και αυτό. Αυτό είναι ο κουβά τη σφουγγαρίστρα. Εδώ βάζει τη σφουγγαρίστρα για να τη στραγγίξει. Από εδώ πατά. Να το στραβογυρίζει. Τέλειο. Αυτό το βάζουμε εδώ. Και αυτό το βάζει εδώ. Εδώ κλειδώνει, κλείνει. Οπότε σφουγγαρίζει με αυτόν τον τρόπο. Και με το πατήσει αυτό χαλαρώνει για να μπορέσει να το βάλει στον κουβά και να το στραγγίξει. Τσακ. Έτσι. Και πατά αυτό και στραγγίζει, μάλλον κάτι τέτοιο. Τη σφουγγαρίστρα θα τη δοκιμάσω συνδυαστικά με ένα ακόμη προϊόν από The Pink Stuff. Έχω πάρει αυτό εδώ πέρα το καθαριστικό δαπέδου. Λέγεται The Miracle Floor Cleansing Spray. Έχω δει και γι' αυτό βιντεάκι στο TikTok. Ουσιαστικά ρίχνει απευθείας στο πάτωμα το προϊόν, το περνά και σφουγγαρίζει. Πανεύκολο και πάρα πολύ ευχάριστο. Επίσης να πω, αυτή η σφουγγαρίστρα μου αρέσει πολύ που είναι έτσι. Νιώθω ότι με την κανονική σφουγγαρίστρα πηγαίνει έτσι σε όλο το πάτωμα, κάνει συνέχεια αυτή την κίνηση. Ενώ με αυτήν νομίζω ότι μπορεί να πα κάθετα, τσακ, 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 και να τελειώσει πολύ πιο εύκολα. Δεν ξέρω, είναι η ιδέα μου, θα δείξει. Πάμε λοιπόν να δούμε και τη σφουγγαρίστρα. Την έχω συναρμολογήσει εδώ πέρα. Μέσα στον κάδο έβαλα μόνο νερό. Αν και αυτό εδώ το προϊόν λέει ότι δεν χρειάζεται ούτε νερό. Παρ' όλα αυτά, έτσι λίγο για να το ξεπλένω, έβαλα. Τώρα τι να σα πω. Και όπως είδαμε και στο TikTok, ρίχνει απευθείας αυτό το προϊόν στο πάτωμα και μετά περνά στη σφουγγαρίστρα. Πολύ λάθος μου φαίνεται τώρα αυτό. Ωραία, πάμε. Καλέ, να ήταν τόσο εύκολο το σφουγγάρισμα. Και το γεγονός ότι μπορεί να είναι τόσο εύκολο το σφουγγάρισμα. Τελειώσαμε, αυτό ήταν, παιδιά. Πατάς μετά εδώ, το κάνεις έτσι, το ξεπλένεις εδώ και μετά το στραγγίζεις. Κάτι κάνω λάθος σίγουρα. Το βρέχω, το βάζω. Να, ωραία. Και το πατάω. Τέλειο. Και τώρα στράγγιξε. Τσακ. Και συνεχίζεις. Εντάξει. Εγώ μπορεί να τρελαθώ. Το άφησα λίγο να στεγνώσει για να το δούμε και έτσι. Η αλήθεια είναι δεν γυαλίζει και τόσο το πάτωμα. Στο μεταξύ στέγνωσε σε 2 λεπτά. Το λέει κιόλας quick dry. Αλλά η γυαλάδα είναι η αλήθεια, δεν είναι τόσο έντονη. Ίσως επειδή βάλαμε και νερό, δεν ξέρω, θέλω να δοκιμάσω λίγο ξανά. Σκέτο, χωρίς να το βοτήξω στο νερό. Θα τρίψω έτσι και λίγο παραπάνω. Για να δούμε τώρα. Στέγνωσε και πάλι το πάτωμα, δεν βλέπω κάποια διαφορά και πάλι. Σίγουρα είναι καθαρό, αλλά δεν είναι ότι το βλέπω και full γυαλιστερό, ας πούμε. Θα το δούμε τώρα βέβαια και στην κουζίνα. Σκουπίζω λίγο πρώτα. Για να δούμε πώς θα πάει και η γυαλάδα από αυτή την πλευρά. Πάντως, ό,τι λεκέ είδα στο πάτωμα και έτριψα λίγο παραπάνω, έφυγε απευθείας. Λοιπόν, έχει στεγνώσει, το βλέπουμε έτσι και στεγνό. Νομίζω ότι εδώ γυαλίζει περισσότερο το πάτωμα. Οπότε, έχουμε και λέμε, στη σφουγγαρίστρα θα βάλω ένα 10, βολεύει πάρα πολύ. Τώρα σε αυτό εδώ θα βάλω ένα 9. Νομίζω στην πάστα από The Pink Stuff είδα πιο έντονο αποτέλεσμα. Ενώ με αυτό μου λείψε λίγο αυτή η γυαλάδα που υπόσχεται. Μπορεί να φταίει βέβαια και το συγκεκριμένο πλακάκι. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε λοιπόν με την καθαριότητα. Να μου πει όλο το βίντεο με την καθαριότητα έχει να κάνει. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε στα ίδια πλαίσια, γιατί έχουμε και πάλι ένα προϊόν που περιστρέφεται και καθαρίζει. Έχουμε μία βούρτσα και τη χρησιμοποιούν κυρίως στο μπάνιο. Είναι αυτή η βούρτσα λοιπόν, περιστρέφεται και τη χρησιμοποιείς και κάτω στα πλακάκια του μπάνιου στην μπανιέρα και στους τοίχους μετά και καθαρίζει όλο το μπάνιο. Βρήκα πολλές τέτοιες βούρτσες, τύπου δηλαδή βούρτσα με κοντάρι και πήρα την πιο οικονομική που βρήκα για να τη δοκιμάσουμε. Είναι αυτή εδώ πέρα. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ πέρα βάζεις τη βούρτσα που θέλεις, γιατί έχει και διαφορετικές κεφαλές. Τώρα αυτή είναι η κλασική. Εγώ αυτήν κυρίως ήθελα να δοκιμάσω. Αυτή είναι λοιπόν η κλασική. Έχει μετά αυτήν εδώ πέρα που είναι λίγο πιο μικρή και έχει αυτό το σχήμα, ίσως για κάποιες γωνίες, για κάποιες άκρες. Έχει μετά αυτή την πιο φλάφη κεφαλή. Και αυτό είναι το κοντάρι. Εδώ μπαίνει αυτό. Βάζεις μετά και αυτό, αντίστοιχα. Ούτε αυτό μπαίνει. Όχι ρε παιδιά. Πρέπει μάλλον να ξεβιδώσεις αυτά και να τα βγάλεις και μετά να το συναρμολογήσεις. Οπότε με ένα κατσαβίδι θα το βγάλω. Έχει επίσης και φορτιστή. Και μετά πατάς εδώ το κουμπί on-off για να λειτουργήσει. Κάνεις και λίγη γυμναστική μέχρι να το βάλεις.
Να το. Λειτουργεί. Ωραία, έχει λίγη μπαταρία άρα. Αυτό είναι το τελικό προϊόν. Η βούρτσα μας. Καλά, είναι αρκετά μακριά. Οπότε μπορεί να φτάσει και έτσι πιο ψηλά σημεία ή πιο μακρινά. Εντάξει. Μια χαρά. Πάμε να το δοκιμάσουμε και αυτό. Θα τη δοκιμάσω και πάλι με την πάστα. Απλά αντί για το σφουγγαράκι θα το τρίψω με τη βούρτσα. Θα το δοκιμάσω εδώ κάτω στη γωνία του μπάνιου που βάζουμε προϊόντα. Λερώνεται αρκετά εκείνο το σημείο και μένουν στάμπες. Οπότε είναι πολύ καλό σημείο για το τεστ μας. Αυτό είναι το πριν και πάμε να δούμε και το μετά. Θα ρίχνω λίγο νερό. Έχω βάλει το προϊόν πάνω στη βούρτσα και πάμε. Θα κάνουμε και εδώ. Δεν βολεύει και πολύ στον τοίχο. Θέλει ίσως άλλη βούρτσα, δεν ξέρω. Μόνο έτσι ανάποδα βολεύει. Φαίνεται να έχει καθαρίσει πολύ καλά πάντως. Ξεπλένουμε νερό. Οπότε αυτό είναι το μετά. Έχει καθαρίσει πολύ καλά. Πάρα πολύ ωραία και η βούρτσα, καθαρίζει πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά δεν θα πάρει 10 γιατί σε κάποια σημεία έτσι όταν ασκούσα λίγη περισσότερη δύναμη έκανε κάτι περίεργα. Και επίσης δεν βολεύει τόσο πολύ στη γωνία και κάθετα στον τοίχο η συγκεκριμένη βούρτσα δεν βόλευε. Οπότε θα πάρει ένα 9. Δεν χρειάζεται και να σκύβει σε κάποια σημεία ή να τρίβει έτσι με δύναμη γιατί η βούρτσα κάνει από μόνη τη τη δουλειά τη. Και σε συνδυασμό με την πάστα καθάρισε τέλεια τη γωνία εκεί πέρα. Οπότε μια χαρά. Πάμε τώρα σε ένα gadget για τα τζάμια. Έτσι για τζάμια, καθρέφτη. Έχω δει λοιπόν να κυκλοφορεί αυτό εδώ πέρα, που είναι έτσι σαν σκούπα κατά κάποιο τρόπο. Περνά στα τζάμια αρχικά με αυτό εδώ πέρα και μετά με το άλλο. Πώς να το εξηγήσω. Έχει δύο εξαρτήματα τέλος πάντων. Αυτό στο βίντεο ήταν έτσι τύπου σαν σκουπάκι, οπότε ρουφούσε ταυτόχρονα. Τώρα αυτό που πήρα εγώ δεν είναι ηλεκτρικό. Είναι απλά έτσι ένα γκατζετάκι για να καθαρίσει τα τζάμια σου. Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον και ήθελα να το δοκιμάσω. Και γενικά για κάποιο λόγο νομίζω δεν καθαρίζω καλά τα τζάμια. Δεν ξέρω τι γίνεται. Χρησιμοποιώ κάποια πανάκια που είναι με μικροίνες, microfiber πώς λέγονται, και νιώθω ότι δεν καθαρίζουν καλά. Οπότε είπα να δοκιμάσω αυτό. Που τι κάνει. Μισό, θα σας πω. Βάζεις αυτό εδώ πέρα. Από τη μία πλευρά. Ωραία. Έστω ότι είμαστε εδώ. Από την άλλη μετά βάζεις αυτό. Ωραία. Και τι έχουμε. Έχουμε ένα gadget 3 σε 1. Έχει εδώ πέρα το δοχείο με το ψεκαστήρι. Οπότε πηγαίνεις και ψεκάζεις τα τζάμια. Μετά απευθείας πηγαίνεις με αυτή εδώ πέρα την πλευρά. Περνάς τα τζάμια. Και τέλος με αυτό εδώ που είναι έτσι ελαστικό. Το περνάς άλλη μία για να φύγει ό,τι έχει μείνει ενδεχομένως. Αυτό είναι το σημείο με τη σκούπα που είδαμε στο βίντεο. Απλά αυτό αντί να έχει σκούπα και να ρουφάει, απλά το περνάς έτσι. Να το λοιπόν το γκατζετάκι. Το έχω γεμίσει και με καθαριστικό για τα τζάμια. Και είναι έτοιμο για χρήση. Και δεν λειτουργεί. Α, εντάξει. Πάμε. Ψεκάζουμε. Καθαρίζουμε. Και μετά από εδώ. Α, ναι, ωραία. Έλα, έχει καθαρίσει. Έχει καθαρίσει πολύ καλά νομίζω, παιδιά. Μισό να το κάνω και από εδώ. Καθαρίζουμε. Και μετά... Γιατί νομίζω ότι είναι τέλειο. Καθαρίζει τέλεια, παιδιά. Και αυτό το πανάκι δεν αφήνει έτσι υπολείμματα. Και μετά με αυτό εδώ το στεγνώνω κιόλας. Και δεν μένει καθόλου υγρό πάνω στα τζάμια. Οπότε καθαρίζει τέλεια. Πάρα πολύ μου άρεσε. Και ήταν και πάρα πολύ οικονομικό. 4-5 ευρώ είχε νομίζω. Οπότε και για την τιμή του κάνει τέλεια δουλειά. 10. Εγώ πάντως, αν έβλεπα κάποιον στο μπαλκόνι να καθαρίζει με κάτι τέτοιο, θα το ρωτούσα από πού το πήρε. Δεν ξέρω αν είμαι μόνη. Καθαρίσαμε λοιπόν την κουζίνα, το μπάνιο, το πάτωμα, τα τζάμια, τα πάντα όλα. Τι δεν έχουμε κάνει, δεν έχουμε καθαρίσει τα ρούχα μας. Ταραν! ASMR. Συγγνώμη. Εγώ νομίζω έχω ενθουσιαστεί περισσότερο επειδή είναι λιλά. Αυτή είναι η αλήθεια. Έχουμε φορητό πλυντήριο, το οποίο διπλώνει κιόλας. Είναι δηλαδή ένα foldable washing machine. Το έχω δει πάρα πολύ στο TikTok. Α, ναι, το TikTok δεν είδαμε. Έχω δει πάρα πολλά τέτοιου είδους πλυντηριάκια που είναι μικρά, κλείνουν έτσι εδώ πέρα και πλένεις τα ρούχα σου. Δηλαδή είναι πλυντήριο αυτό. Είναι πλυντήριο ρούχων. Μισό να το ανοίξω. Να. Καλά, είναι πολύ ωραίο. Τι κάνει τώρα αυτό. Εδώ μπροστά έχει κάποια κουμπιά. Δεν είναι κουμπιά. Πώς δεν είναι κουμπιά, ρε, τι είναι άμα δεν είναι κουμπιά. Κουμπιά είναι, να ξέρεις. Έχει διαφορετικές λειτουργίες. 4 λεπτά stand washing, 10 λεπτά soft washing και 5 λεπτά semi dehydration. Ωραία. Α, πόσο γρήγορα πλένει. Οπότε βάζεις μέσα το καδάκι. Βάζεις και το καπάκι. Και αυτό πλένει τα ρούχα σου. Κατά τα άλλα, έχουμε φέρει μια υποψήφια μπλούζα για πλύσιμο, η οποία είναι το τέλειο παράδειγμα. Ήταν λευκό μπλουζάκι, γιατί πήγα να πω ότι είναι, αλλά δεν είναι πλέον. Προσπάθησα να το λερώσω όσο περισσότερο, έτσι και με make-up κλπ. Οπότε, αν αυτό γίνει λευκό, σημαίνει ότι το πλυντήριο κάνει δουλειά. Το έχω γεμίσει με νερό, μέχρι εδώ περίπου. Εν τω μεταξύ, γεμίζει πολύ εύκολα. Το παίρνει απλά με το χερούλι, έτσι σαν κουβά, και το γεμίζει κάτω από την βρύση. Βάζω μέσα την μπλούζα, ρίχνω και λίγο απορριπαντικό. Και το βάζω στην πρίζα. Τώρα πατάω λογικά αυτό το κουμπί. Αυτό θέλω. Α, κουνιέται λίγο. Ευτυχώς έχει βεντούζες, οπότε δεν φεύγει από τη θέση του. Λοιπόν, 4 λεπτά λέει θέλει, το αφήνω και επιστρέφω. Στα 2 λεπτά σταμάτησε να λειτουργεί. Αντί για 4, δεν ξέρω γιατί. Σκέφτομαι μήπως θέλει να αλλάξει το νερό. Γιατί τώρα αυτό έχει σαπουνάδα, δεν γίνεται να έχει τελειώσει. Το νερό έχει θολώσει, σίγουρα κάπως έχει καθαρίσει η μπλούζα, απλά όχι πλήρως. Λοιπόν, θα αλλάξω το νερό, θα βάλω μόνο νερό χωρίς καθαριστικό για να δούμε τι θα γίνει. Το νερό αδειάζει από εδώ. Βγάζει αυτή τη βαλβίδα και αδειάζει. Πάμε άλλη μία.
Μόνο με νερό τώρα. Τι έγινε τώρα και με το νερό? Εντάξει, δεν βγάζει σαπουνάδα. Απλά νομίζω δεν το βλέπω και πολύ καθαρό. Θα το δούμε και στεγνό πώς θα είναι. Πάντως στο story δεν φαίνεται να έχει καθαρίσει και πολύ καλά, είναι η αλήθεια. Οπότε θα πάρει ένα 6 το πλυντηριάκι. Έχει προοπτικές, αλλά λίγο η υλοποίηση δεν. Κάπου στην υλοποίηση χάθηκε. Λοιπόν, τι μας έχει μείνει? Τι δεν έχουμε καθαρίσει? Τα αυτιά μας. Θα καθαρίσουμε τα ακουστικά μας. Έχουμε λοιπόν αυτό εδώ πέρα το γκατζετάκι. Multi Cleaning Pen. Α, είναι σαν στυλό, οκ. Είναι έτσι. Και με αυτό καθαρίζει τα ακουστικά σου. Πάμε να δούμε πρώτα πώς λειτουργεί στο βιντεάκι εδώ στο TikTok. Από τη μία πλευρά καθαρίζεις έτσι γύρω-γύρω το ακουστικό. Μετά με το βουρτσάκι συνεχίζεις. Και από την άλλη καθαρίζεις τη θήκη. Πάμε λοιπόν αρχικά με αυτή την πλευρά. Θα καθαρίσω εδώ γύρω-γύρω. Όχ, ναι, καλά. Καθαρίζει όντως. Φτάνει εδώ σε σημεία που δεν μπορείς να τα καθαρίσεις. Δεν φαινόντουσαν και πολύ βρώμικα. Αλλά τώρα με αυτό εδώ πέρα το εργαλείο, με αυτό το γκατζετάκι, φαίνεται να βγαίνει. Πράγμα, καθαρίζει δηλαδή όντως. Και μετά με αυτό εδώ πέρα το βουρτσάκι, καθαρίζεις και εδώ πέρα. Και τέλος από αυτή την πλευρά. Α, το κάνεις έτσι. Καλό. Το βάζεις στο άλλο καπάκι. Πας εδώ πέρα. Οπότε μετά με αυτή την πλευρά καθαρίζεις εδώ. Όχ, παιδιά, όντως καθάρισε full. Άμαν, έχει γίνει χάλια. Πέτα με αυτή. Λογικά καθαρίζει μετά, ναι, εντάξει, για να το ξαναχρησιμοποιήσεις. Αλλά παιδιά, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και τώρα τα ακουστικά είναι σαν καινούργια. Καλέ, θα βάλω 10 σε αυτό το γκατζετάκι. Πολύ χρήσιμο. Και πάμε και στο τελευταίο γκατζετάκι για σήμερα. Το οποίο με τι λέτε να έχει να κάνει? Κάντε pause και γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο πιστεύετε ότι θα καθαρίσουμε. Μαντέψατε? Μαντέψατε. Θα καθαρίσουμε λοιπόν φρούτα και λαχανικά. Αυτό κι αν δεν το έχω δει στα social, βασικά μόνο εκεί το έχω δει, δεν ήξερα ότι υπάρχει. Είναι ένα γκατζετάκι, λέγεται Fruit Purifier, κάτι τέτοιο. Και ουσιαστικά σε ένα μπολ με νερό βάζεις τα φρούτα και τα λαχανικά που θέλεις να πλύνεις, βάζεις και αυτό το γκατζετάκι. Και αυτό δημιουργεί έτσι σαν φουσκαλίτσες, μπουρμπουλίθες, δεν ξέρω ακριβώς τι κάνει. Και υποτίθεται καθαρίζει πάρα πολύ καλά τα φρούτα και τα λαχανικά. Έχω πάρει ακριβώς το ίδιο με αυτό στο βίντεο. Αυτό εδώ είναι. Όχι, είναι βαρύ. Αυτή είναι η βάση φόρτισης. Και κατά τα άλλα έχει μόνο αυτό το κουμπί που απλά το πατάς με το που το βάλεις στο νερό και αυτό κάνει τη δουλειά του. Δείχνει και εδώ στις φωτογραφίες το βυθίζει μέσα στο νερό. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Έχω εδώ πέρα ένα μπολ με νερό. Έχουμε raspberries και blueberries και έχουμε και το πλυντηριάκι. Βάζω μέσα τα φρούτα. Βάζω μέσα και αυτό εδώ. Το πατάω. Πρέπει να βυθιστεί μέσα νομίζω. Οπότε μετά από λίγη ώρα θα δούμε αν έχει βρωμίσει το νερό. Πάντως εδώ φαίνεται να βγάζει μπουρμπουλήθρες. Οπότε κάτι γίνεται, κάτι κάνει. Το αφήνω λίγη ώρα και επιστρέφω. Σταμάτησε να λειτουργεί, βλέπω, οπότε το βγάζω. Δεν βλέπω να έχει κάνει κάτι, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω. Το νερό ίδιο μου φαίνεται καθαρό. Μισό να τα βγάλω λίγο. Κάτι έχει γίνει. Δηλαδή το νερό είναι λίγο θολό, αλλά όχι ότι βλέπω και καμιά τρελή διαφορά. Με έχει μπερδέψει λίγο αυτή η συσκευή, είναι η αλήθεια. Πείτε μου στα σχόλια αν έχετε δοκιμάσει κι εσείς κάτι παρόμοιο και αν λειτουργήσε. Αυτά λοιπόν. Αυτά ήταν όλα τα gadgets καθαριότητας. Ήταν όπως είπαμε πράγματα που έχουν γίνει viral στο TikTok. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο. Ήταν και μια πολύ καλή ευκαιρία να καθαριστεί έτσι σε βάθος όλο το σπίτι. Και όχι μόνο το σπίτι δηλαδή. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να ξαναδείτε ένα παρόμοιο βίντεο έτσι με gadgets. Για τι concept θέλετε να έχουμε την επόμενη φορά. Ή αν θέλετε να ξαναδείτε ένα βίντεο καθαριότητας. Μ' αρέσουν πολύ αυτά τα βίντεο. Αυτά λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!